Γεια σας παιδιά μου, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Welcome back σε αυτό το πολύ άθλιο φωτισμένο δωμάτιο. Άθλια φωτισμένο δωμάτιο, το δωμάτιο μια χαρά είναι. Συγγνώμη που έχω εκροφανιστεί λίγο, αλλά ξέρεις καλοκαιράκι, να βρείτε ένα μπανάκι, κάνετε γιατί εγώ δεν κάνω, είμαι στα κρύα, από ό,τι βλέπετε. Σήμερα είχα μια, μου ήρθε έτσι μια επιφύτηση μέσα στο γνωστικό πανικό τον οποίο βιώνω. Και ήθελα να μιλήσω για το κενό. Πιστεύετε ότι αν μου είχε βγει όμως θα το καταλάβαινα, θα το ήξερα? Δηλαδή θεωρώ ότι, εντάξει ρε φίλε, μετά από ένα σημείο, sorry, I have some stats going on. Καταλάβαινα αν μου είχε βγει όμως, δηλαδή μπορεί να σου βγει λίγο όμως, πως κάναμε στις κούκλες της Barbie, απλά ήταν λίγο. Δεν ξέρω, θα είναι πολύ ξεστήλα να μου έχει γίνει αυτό. Γιατί θα έχει γίνει επειδή στριμώχνομαι στην άκρη, στη γωνία, στο κρεβάτι. Γιατί σας τα λέω κάνω όλα αυτά, λοιπόν. Αυτές οι 2 εβδομάδες οι οποίες έχουν περάσει από τότε που ανέβασα το βίντεο. Το προηγούμενο που είχε να κάνει, ξαναλέω, με τις καινούργιες, με τα νέα ξεκινήματα κτλ. Πέρασε ένα σκαμπανέβασμα. Γενικότερα κούρασης, πίεσης και ήμουν σίγουρη ότι είχα φτάσει στο burnout από αυτές τις 4 εβδομάδες πίεσης και γενικότερα άγχους και δεν ξέρω κι εγώ τι παράνοιας ίδιας αυτές τις στιγμές. Όπου δεν μπορούσα να βγάλω δουλειά και δεν μπορούσα να στύψω άλλο το μυαλό μου πραγματικά να σκεφτεί. Άνοιξε ένα Word και για ένα background story, για όσους δεν έχουν δει το προηγούμενο μου βίντεο, κάνω μια πρακτική που είναι πάνω στον τομέα της υπολογιστικής, νευροεπιστήμης και προβλεπτικά μοντέλα που έχουν να κάνουν με την επεξεργασία ερεθισμάτων και την κωδικοποίηση τέλος πάντων σημάτων, συγκεκριμένα ακουστικών σημάτων από τον ακουστικό φλοιό και αυτό. Whatever, μπλα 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 μπλα, δύσκολα πράγματα. Και μόλις τώρα τέλειωσε το 3ο έτος. Και τέλος πάντων αυτή η πρακτική που κάνω δεν είναι, ας πούμε, τι κάνω για την κάβλα μου, ας πούμε. Ενδιαφέρει πολύ ως αντικείμενα και ήταν φανταστική εμπειρία να έχω αυτό το πράγμα κάνει στη ζωή μου. Τέλος πάντων. Το θέμα είναι ότι είναι ένα, γιατί σπουδάζω ψυχολογία, mind you, έπρεπε να είχα πει και αυτό. Τέλος πάντων, άμα θέλετε να μάθετε περισσότερα για μένα, να δείτε και άλλο βίντεό μου. Δεν γίνεται σε κάθε βίντεο να κάθομαι να συστήνομαι. Τέλος πάντων, είναι ένας τομέας στον οποίο προφανώς και δεν έχω καμία ιδέα τι γίνεται, τι κάνουν, πώς λειτουργούν τα πράγματα, τα μαθηματικά, η στατιστική. Όχι. Γιατί, ξαναλέω, είμαι σε προπτυχιακό επίπεδο και κάνω πράγματα τα οποία είναι για μεταπτυχιακό και διδακτορικό level. Οπότε, είμαι μονίμως χαμένη και νιώθω ότι ακόμα και αν ψάχνουμε πάρα πολύ και κούτσα προσπαθώ να χτίσω μία κατανόηση για έναν τελείως διαφορετικό κόσμο, πάντοτε νιώθω ότι θα υπάρχει ένα κενό στην κατανόηση. Και εντάξει, εννοείται θα υπάρχει κενό στην κατανόηση σε πράγματα τα οποία δεν γνωρίζω τώρα, αλλά το νιώθω για οποιοδήποτε concept το μυαλό μου προσπαθεί να συλλάβει. Νιώθω ότι πάντοτε υπάρχει ένα κενό στην κατανόηση, να το πω, πραγματικά και στη σύλληψη ενός πράγματος, που κατ' επέκταση μου δημιουργεί και εμένα ένα κενό στο πώς αντιλαμβάνουμε την πραγματικότητα. Επίσης, όπως είπα, δημιουργεί τέλος πάντων ένα κενό στη συνείδησή μου, τουλάχιστον ένα κενό το οποίο αναφέρεται σε πράγματα που εγώ δεν καταλαβαίνω, ας πούμε, δηλαδή, που είναι αυτόματα, που γίνονται, ας πούμε, τα πετάει στα σκουπίδια ο εγκέφαλος, διότι είναι πολύ περισσότερο από ό,τι μπορεί να διαχειριστεί και από ό,τι χρειάζεται. Αλλά εμένα πραγματικά αυτό
το κενό που υπάρχει σε αυτή την άγνοια μπορεί να με τρελάνει. Ειλικρινά μπορεί να με τρελάνει. Ε, και είναι αυτό το οποίο ενώ ταυτόχρονα μπορεί να μου θρέψει το κίνητρό μου να συνεχίσω αυτό που κάνω, να μάθω περισσότερα πράγματα για κάτι, γιατί κουνιέμαι τόσο πολύ. Νομίζω είναι που δεν φοράω γυαλιά και νιώθω λίγο άσχημα. Τέλος πάντων. Είναι λίγο σε φάση τι μπορώ να κάνω και γιατί δεν είναι ποτέ αρκετό. Ας πούμε, πορεία την οποία θα ξεκινήσω να παίρνω. Γιατί ποτέ δεν είναι αρκετά ώστε να νιώσω τελείως σίγουρη με αυτό το οποίο διαβάζω. Γιατί είναι τόσο δύσκολο. Wow, η ελπίδα καταλαβαίνει για άλλη μια φορά ότι ο εγκέφαλος σας δεν είναι ένα μηχάνημα. Γιατί δεν μπορούμε ποτέ να φτάσουμε σε ένα σημείο που το κενό αυτό, τις αβεβαιότητες, δεν υπάρχει. Γιατί πάντοτε να υπάρχει κάτι το οποίο να μην μπορείς να δεις, να μην μπορείς να εξηγήσεις. Αυτό ακριβώς είναι που έχω σκεφτεί, ότι σε κάνει να αισθάνεσαι ότι είσαι μέσα σε μία φούσκα. Είσαι παγιδευμένος σε αυτή την εστία της ασφάλειας που σου παρέχει η γνώση που έχεις για κάτι. Όχι μόνο επίκτητα, αλλά και γενικότερα σε επίπεδο απλά σύλληψης, όπως είπα. Αυτή η αβεβαιότητα, το ότι υπάρχει ίσως και μια μεγαλύτερη εικόνα την οποία δεν βλέπεις. Υπάρχει ένα χαρακτηριστικό το οποίο έχεις προσπεράσει, ας πούμε, και μπορεί ή να μην, κάτι το οποίο να μην το... Μια ιδέα που, για παράδειγμα, σε ένα κόνσεπτ, η οποία δεν έχει εξερευνηθεί ακόμα και άρα δεν μπορεί να σου δώσει κάποια απάντηση. Ή ακόμα αυτό, ακόμα και στο πλαίσιο ότι δεν υπάρχουν, για παράδειγμα, ακόμη διερευνητικές ερωτήσεις ώστε να μπορούν να οδηγήσουν σε μια συζήτηση, σε μια αναζήτηση τέλος πάντων της πραγματικής φύσης αυτού που σκέφτεσαι, αυτού που πιστεύεις, whatever. Τέλος πάντων, όλη αυτή η αβεβαιότητα έρχεται και με τον φόβο. Αυτό το quote το άκουσα πολύ πρόσφατα από μια YouTuber την οποία βλέπω. Δεν είναι YouTuber, νομίζω πιο πολύ Twitch streamer, debate, τύπησα, θα την πούμε. Που λέγεται Not So Erudite. Και είχε πει ότι υπάρχουν γενικότερα πράγματα τα οποία ξέρουμε, άλλα τόσα τα οποία δεν ξέρουμε και άλλα τόσα, ή δεν ξέρω κι εγώ πόσο μπορείς να τα ποσοτικοποιήσεις όλα αυτά, αλλά φαντάζομαι συγκριτικά, γιατί όσο και να παιδέψουμε τα γένια μας ως ανθρώπινο είδος σε επίπεδο σύλληψης και στο τι κάνει η τεχνολογία και σε τι μπορεί να προβλέψει που δεν έχουμε κάνει εμείς με τα απλά μας μυαλουδάκια, ακόμα υπάρχουν άλλα τόσα πράγματα τα οποία δεν ξέρουμε ότι δεν ξέρουμε. Αυτό που είπα και στην αρχή. Και απλά είναι φρικιαστική αυτή η συνειδητοποίηση. Είναι έτσι πολύ... αυτό στο παρελθόν το έχω ξανασκεφτεί, το έχω ξαναβιώσει, το να νιώθω ότι αυτό το κενό το οποίο υπάρχει στην όλη ιστορία με εμποδίζει πολύ στο να νιώσω την ασφάλεια που χρειάζεται, είτε για να υποστηρίξω κάτι, είτε για να... whatever. Αλλά πόσο μάλλον τώρα που μπαίνω κι εγώ σε μια πορεία έτσι ερευνητικής σκέψης και είναι και η φύση του επαγγέλματος, όπου επειδή θέλω να πάω και στο κομμάτι της έρευνας, είτε αυτό είναι τώρα γενικότερα στην ψυχολογία, είτε είναι στην ευρωεπιστήμη, είτε είναι όλο αυτός ο κόσμος της έρευνας, τέλος πάντων, πρέπει κι εγώ to come to terms με το γεγονός ότι υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν ξέρουμε και γι' αυτό βοηθάει η γνώση ώστε να μπορούμε αξιολογικά μαζί με συζητήσεις προφανώς και γι' αυτό είναι τέλος πάντων και σημαντικές οι διεπιστημονικές ομάδες και η διεπιστημονικότητα στους χώρους δράσης γενικά, ώστε αυτή η περιέργεια να μπορεί να έχει μία δομή και να μην είναι απλά κάποιες ιδέες ανοργάνωτα πράγματα τα οποία δεν ταιριάζουν μαζί τους με έναν τρόπο ο οποίος θα μπορούσε να βγάλει ένα αποτέλεσμα αξιόπιστο και αναπαραγωγήσιμο. Γενικότερα που να έχουν να κάνουν με τη βάση το πώς ένα δεδομένο, ας πούμε, ή ένα αποτέλεσμα
πώς ένα συμπέρασμα μπορεί να γενικευθεί και να μην είναι απλά ένα αυθαίρετο συμπέρασμα το οποίο έβγαλε ο Κυρμπάμπης επειδή είπε ότι είναι αρχέτυπο του Βούδα και δεν ξέρω, του ήρθε επιφύτηση ενώ που ήταν στην τουαλέτα. Αναφορικά τουλάχιστον με το επαγγελματικό κομμάτι και το ερευνητικό, απλά προσπαθώ να βρω. Εντάξει, προφανώς δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Και είναι κομμάτι και αυτό της πορείας της εκπαίδευσης και της δοκιμασίας και του trial and error. Πρέπει να σταματήσω να κονάω το μικρόφωνο. Είναι τέλος πάντων το να σέβομαι για μένα και τα όρια του επιτρεπτού με την έννοια και αυτού που προφανώς μπορεί να οριοθετηθεί ώστε να πληρεί κριτήρια γενίκευσης αλλά και ηθικής. Εντάξει, αυτά. Εντάξει. Ναι, αλλά whatever. Ας το πούμε και αυτό γιατί. Αλλά και λίγο πιο αφηρητικά και τα όρια του συλληπτού, αλλά χωρίς ταυτόχρονα να κρατάω τον εαυτό μου δέσμια, πώς το λένε, σε αυτή τη φυλακή των αισθήσεων που έλεγε και ο καλός μας ο Πλάτωνος που κάναμε και στην τρίτη λυκείου και μου είχε κάτι στο λαιμό και ευτυχώς δεν έπεσε στις Πανελλήνιες, αν και μου άρεσε πάρα πολύ ως κείμενο και κάναμε πολύ ωραίες συζητήσεις στην τάξη, δεν μου άρεσε ως να πέσει θέμα για τις Πανελλήνιες. Besides the fucking point. Γιατί ποτέ δεν θα μπορέσεις να έχεις την απόλυτη γνώση για τα πάντα. Και έτσι θα πρέπει να κάνεις προσπάθειες όπου θα πρέπει να διασταυρώσεις, να συγκρίνεις πράγματα, να τα θέσεις ίσως σε μια ιεραρχία, γιατί δεν έχουμε και για πάντα να δοκιμάζουμε και να προσπαθούμε πράγματα. Να αξιολογήσεις ότι στο σημείο το οποίο βρίσκεσαι και αυτό το οποίο θα προσφέρεις, με τη σκέψη κτλ. Όσο ονειροπόλο κι αν είναι, μπορεί αυτή τη στιγμή με τα μέσα, με τις ανάγκες, χρειάζεται να οριοθετηθεί σε κάτι λίγο πιο χρήσιμο, λιθαράκι, μια βάση, παρά να μου φτιάξεις το αστέρι του δέντρου πάνω απλά επειδή σου φαίνεται γκλαμουριά και ωραίο. Αλλά αυτό πραγματικά μου είχε κάνει το μυαλό, δηλαδή I was mind blown εκείνη την ώρα γιατί απλά έβλεπα ένα concept που εντάξει, πάω κι εγώ και μαθαίνω πράγματα τα οποία είναι advanced μαθηματικές έννοιες και εγώ με τα μαθηματικά χώρισα δρόμους στην τρίτη γυμνασίου. Οπότε, εντάξει, είναι σαν να μου λες γράψε μία ιστορία στα κινέζικα. Το πιο κοντινό που έχεις σε reference list είναι το τατουάζ του φίλου σου του Μπάμπη, ξέρω εγώ, ξανά Μπάμπης όταν ήταν μικρός, ο οποίος έγραψε Panda Forever και αυτός νομίζω ότι είχε ένα cool, έτσι, σαμουράι τατουάζ. Officially είναι 12, οπότε μπορώ να νιώθω καλά για το ότι παραλυρώ και δεν έχει και πάρα πολύ συνοχή αυτό το βίντεο. Μετά, προχώρησα αυτή τη σκέψη, διότι εντάξει, μπορεί να μου ήρθε αυτή η ιδέα τέλος πάντων την ώρα που επεξεργαζόμουν στο πλαίσιο, ένα επαγγελματικό πλαίσιο τέλος πάντων, έλεος, απλά πες τη λέξη. Σκεφτόμουν ότι αυτό το κενό και αυτή τη δυσκολία του μεταφράζεται και σε εμάς. Όχι μόνο στην θέση μας ή στο ρόλο μας μέσα στην πρόοδο της ανθρωπότητας γενικά. Στην προσπάθειά μας τουλάχιστον να δώσουμε μία απόδοση, να περνάμε κι εμείς από στάδια τα οποία ερμηνεύουμε ή τουλάχιστον διαισθητικά, θα μπω και σε αυτό. Πιστεύουμε ότι εμείς είμαστε αυτό το κενό, διότι μπορεί να νιώθουμε ότι εμείς δεν θα έχουμε τις δυνατότητες ή υπάρχει εσωτερικά κάτι με εμάς το οποίο είναι εμπόδιο, γενικότερα όλο αυτό το imposter syndrome, το οποίο είναι λίγο καπ και θα μιλήσω γι' αυτό σε λιγάκι. Αλλά ναι, μπορεί όντως να υπάρχει ένα κενό ανάμεσα σε εμάς και στην πραγματικότητα, κάτι το οποίο δεν έχουμε σκεφτεί, δεν μπορούμε να σκεφτούμε, τα είπα ξανά 15.000 φορές, μη σας ζαλίζω. Αλλά όπως είπα, το ίδιο και με την αλληγορία του σπηλαίου. Τώρα μου ήρθε εντωμεταξύ ότι το λέγαμε έτσι. Γιατί έσπαγα το κεφάλι μου, λέω πώς λέγανε το κεφάλι, πώς λέγανε το κεφάλι, πώς λέγανε το κεφάλι. Και I got war flashbacks. Ας πάρουμε για παράδειγμα, θεωρώ το πιο απτό που μπορεί να εφαρμοστεί και σε πολλούς ανθρώπους,
είναι η αίσθηση ότι δεν ανήκω κάπου. Η αίσθηση ότι κάπου ή τουλάχιστον στο μέρος στο οποίο βρίσκομαι, ειδικότερα άμα είναι συγκεκριμένα πλαισιωμένο, για παράδειγμα έχω πάει σε αυτή τη δουλειά όπου τα άτομα δουλεύουν εκεί, ξέρω εγώ, 5 χρόνια και έχουν σπουδάσει το αντικείμενο και εγώ απλά βρέθηκα εκεί επειδή έχω άλλα προσόντα, αλλά τουλάχιστον βρέθηκα εκεί. Είναι τέλος πάντων μια, ας πούμε, σαν γνωστική ε, πορεία που μπορεί να περάσεις και αξιολόγησης, όπου λόγω πεποιθήσεων ότι νομίζεις ότι απλά εσύ από την αρχή, από το πώς είσαι από τη βάση σου, διαφέρεις από τους άλλους σε ένα επίπεδο το οποίο αυτό επηρεάζει και την αυτοαξία σου και την αξία σου μέσα σε αυτό το χώρο. Όλο αυτό είναι λίγο ακριβώς επειδή είπα ότι είναι πεποίθηση. Ο καθένας έχει δικές του πεποιθήσεις και δημιουργούνται ε, ανάλογα με τις εμπειρίες του, τη ζωή του, τις προδιαθέσεις του κτλ. Αλλά έτσι, κατ' επέκταση θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι τελείως αυθαίρετες. Εντάξει, εννοείται πως η αλληλεπίδραση η οποία υπάρχει στο σχηματισμό τους το κάνει να μην είναι αυθαίρετες, αλλά ας πούμε στο σημείο που έχουμε κάτσει και έχουμε βγάλει και αυτό το όνομα για το σύνδρομο, το imposter syndrome, ότι συγγνώμη που ξύνω τα μάτια μου, παιδιά, όλη την ώρα, αλλά έχω κάτι θέμα με τους φακούς μου και ελπίζω να μην έχω πάθει καμιά μολύνσουλα, γιατί δεν θα τα αντέξω. These babies are expensive. Μπορεί να είναι τόσο αυθαίρετη και να μην βασίζεται κιόλας σε πραγματικά στοιχεία. Αυτό είναι το οποίο συμβαίνει τις περισσότερες φορές κιόλας. Ας πούμε, έχω εγώ την πεποίθηση ότι δεν ανήκω. Ότι δεν νιώθω ότι ανήκω γενικότερα στο χώρο που βρίσκομαι. Εντάξει, δεν ξέρω γιατί το επαναλαμβάνομαι τόσο πολύ σε αυτό το βίντεο. Τέλος πάντων. Και κατ' επέκταση, μπορεί να ξεκινήσω ακριβώς επειδή πιστεύω τόσο ακράδαντα ότι υπάρχει τόσο μεγάλη απόκλιση με μένα και το περιβάλλον, όπου, για παράδειγμα, να προβώ σε συμπεριφορές όπου εγώ να απομακρύνομαι από αυτό το περιβάλλον, να γίνομαι πιο εχθρική στα άτομα σε αυτό το περιβάλλον. Πάω, ας πούμε, επίτηδες, ακριβώς επειδή θέλω αυτό, ας πούμε, είναι που κάνω εγώ, να γεφυρώσω τελείως το χάσμα που έχω με την άγνοια, που προσπαθώ, ας πούμε, και πιέζω τον εαυτό μου στο σημείο ώστε πρώτον έχω εξαντληθεί και να χρησιμοποιηθεί και αυτό στο μυαλό μου ως μια απόδειξη ότι να, αυτή είναι η απόδειξη που ψάχνεις, ότι ξέρεις αδερφέ δεν, ε, αλλά και απλά ως απόδειξη ότι είναι ένα τέρμονο ταξίδι, βασικά απόδειξη όλο αυτού του βίντεο που κάνω. Απόδειξε ότι αυτή είναι μια τέρμονη προσπάθεια στην οποία πρέπει να συνεχίζεις και να συνεχίζεις και θα πρέπει να φτάσεις στο τέλει και στο σκοπό στον οποίο νομίζεις ότι είμαι στο τελευταίο κουτάκι της πεποίθησής σου, ώστε να νιώσεις ότι things are okay και μπορείς να καταλάβεις τι στο καλό σου γίνεται στη ζωή σου. Και έτσι καταλήγουμε λίγο σε μια αυτοεκπληρούμενη προφητεία που ονομάζεται. Και στον, στον κλάδο μας, εγώ το έμαθα στο πλαίσιο της κοινωνικής ψυχολογίας, όμως άμα είναι έκανε originate από κάποιον άλλο κλάδο, feel free του διορθώσιμη. Αυτή η συνειδητοποίηση της αυτοεκπληρούμενης προφητείας με έφαλε λίγο πάλι σε έτσι μια κοινική σκέψη και το παραδέχομαι και όχι πολύ, δηλαδή θα έλεγα ήταν πολύ πιο βασική ερώτηση παρά κάτι το οποίο θα πρέπει να γενικευτεί και να αξιοποιηθεί. Τέλος πάντων, ότι μου φαίνεται ότι μέσα σε αυτό το πλαίσιο της αυτοεκπληρούμενης προφητείας, ότι είναι και αυτό μια πιθανότητα, ότι δεν ξέρω αν αξίζει πραγματικά η προσπάθεια να αξιολογούμε τον εαυτό μας. Και εννοείται σίγουρα μετράει στο να καταλαβαίνουμε πώς αλληλεπιδρούμε με τον κόσμο και είναι απαραίτητο για να βγάζει νόημα η ζωή μας. Αναφέρομαι κυρίως
Διότι για να φτάσεις σε ένα σημείο όπου η πεποίθηση, μια πυρηνική πεποίθηση που έχεις τέλος πάντων, σαν την ψυχολόγο μου ακούμε. Get a queen. Ότι μια πυρηνική πεποίθηση τέλος πάντων που έχεις είναι τόσο ισχυρή στον τρόπο λειτουργίας σου, ώστε να επηρεάσει σε τέτοιο βαθμό στη συμπεριφορά σου, που να είναι, ας πούμε, σαν δική της οντότητα μέσα σου και να σε βάζει, ας πούμε, σε autopilot και να πηγαίνει να επιβεβαιώνει τον εαυτό της, που εντωμεταξύ θα πεις πώς μια πεποίθηση. Ας μην φτάσουμε εκεί. Άστο μην φτάσουμε εκεί. Γιατί δεν θα μπορέσω να ξεμπλέξω. Το λέω κυρίως για αυτή τη παθολογική ενασχόληση με την υπερπαρακολούθηση του εαυτού και των χαρακτηριστικών και της συμπεριφοράς και της αναστροφό μας και όλα γενικότερα του εαυτού, ότι είμαστε πάντοτε στη τζίτα και σε υπερπαγρύπνηση, να δούμε τι συμβαίνει, καλά εντωμεταξύ να είμαστε. Εγώ, η μάμα δεν είστε έτσι και δεν συμφωνείτε. Μπορεί αυτό να συμβαίνει στο δίπλα σας. Οπότε, μην ακυρώνετε την εμπειρία κάποιου. Εντάξει, μπορεί να είναι κόπο αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή. But let me fucking do it. Έχω βοηθηθεί πάρα πολύ για το συγκεκριμένο ζήτημα από τη στιγμή που άρχισα να λαμβάνω κι εγώ ψυχοθεραπεία. Διότι διότι έμαθα, διότι έτσι διερευνητικά, όπως τα συζητάμε κι εμείς, χωρίς να κάνω imply ότι εγώ είμαι, ξέρω εγώ, equivalent μιας ψυχοθεραπεύτριας, τέλος πάντων, λόγω της ιδιοψυχαναγκαστικής που έχω κιόλας, έχω καταλάβει από την αρχή κιόλας ότι έχω πολύ μεγάλη δυσανεξία στην αβεβαιότητα. Ήταν πολύ πιο έντονη. Πνίγομαι, παιδιά, συγγνώμη. Στην αρχή όλης της θεραπευτικής πορείας. Τώρα είναι πολύ καλύτερα, αλλά και πάλι δεν πάω να έχω έτσι μια δυσανεξία στην αβεβαιότητα. Και αυτό το συγκεκριμένο συναίσθημα που περιγράφω τόση ώρα του μετέωρου, του αγνώστου, του να είσαι ανάμεσα και να αμφιταλαντεύεσαι τέλος πάντων σε κάτι. Και να αμφιταλαντεύεσαι πιο συγκεκριμένα ανάμεσα στην επιλογή που κάνεις ή θα κάνεις και στις εναλλακτικές άπειρα άλλα σενάρια τα οποία θα μπορούσες να είχες κάνει, και όχι μόνο με με τα ρεαλιστικά δεδομένα της τωρινής κατάστασης, αλλά προσθέτοντας και άλλα χαρακτηριστικά από φανταστικά άλλα σενάρια, πράγματα τα οποία μέσω του ιστορικού διαλόγου θρέφει και η ανησυχία, και το θα είναι το χειρότερο, παιδιά, να ξέρετε. Δηλαδή, μήπως να βάλω τον ψυχολόγο μου να δει αυτό το βίντεο, για να καταλάβουμε όντως αν έχω κάνει πρόοδο. Και μετά από αυτές τις σκέψεις προσθέθηκε και μια άλλη παράμετρος, στην οποία νομίζω οι περισσότεροι, ανάλογα κιόλας το επίπεδο της πνευματικότητας το οποίο έχουμε εξερευνήσει στον εαυτό μας, έχουμε τέλος πάντων πολλές ερωτήσεις, νομίζω, since the beginning of time, για το τι στο καλό είναι η δύναμη του ενστίκτου. Και είμαι πολύ διχοτομημένη σε αυτό το θέμα, διότι θα σας πω σε λίγο. Γενικότερα, από άποψη θεϊσμού και τα λοιπά, δεν ασπάζομαι κάτι. Πιστεύω στη πνευματικότητα του ανθρώπου, αλλά όχι με την μορφή. Δεν ξέρω, παιδιά, ακόμα το βρίσκω γι' αυτό. Τέλος πάντων, έγραψα λίγο κάποια πράγματα γι' αυτό. Και ότι πιστεύω σε κάποιες ενστικτώδεις στιγμές όπου όλοι μπορούν να έχουμε νιώσει ότι ποιος φωνάζει. Σε κάποιες ενστικτώδεις στιγμές που απλώς είναι αυτό το ότι πραγματικά ξέρεις, είναι απλά ξέρεις. Ας πούμε, εμένα μου έχουν συμβεί μία φορά στη ζωή μου, είχα ένα πάρα πολύ ισχυρό συναίσθημα συσσωρευτικά
ότι ο πρώην μου θα με πατήσει. Ωραία. Και συσσωρευτικά, όχι ότι υπήρχαν, ας πούμε, ξέρεις, τουλάχιστον red flags τα οποία εγώ είχα δει πάρα πολύ και είχα διακρίνει και ήμουνα πεπισμένη ότι θα υπάρξει τέτοιου είδους συμπεριφορά, αλλά ακόμα και πράγματα τα οποία δεν. Μπορεί που να μην είχα το χρόνο να τα συλλάβω, αλλά το μυαλό μου να λειτουργούσε στο background και να έτρεχε πράγματα. Τέλος πάντων. Και κάποια στιγμή, πολύ, πολύ, πολύ κοντά στον χωρισμό και μετά αυτό που ανακάλυψα και τρελάθηκα για πόσο καιρό, είναι ότι είχα νιώσει ένα τέτοιο βάρος μέσα μου, όπου ήμουνα σίγουρη ότι εκείνη τη στιγμή, σε το τάδε που είχε κάνει, που είχε πάει, ας πούμε, τέλος πάντων, ότι είχε γίνει κάτι. Και ήμουνα σίγουρη ότι, δεν ξέρω, είχα ένα τέτοιο μεγάλο συναίσθημα σιγουριάς και ότι σαν το βλέπα να έρχεται, ας πούμε. Δηλαδή, εντάξει, δεν ήταν από το πουθενά, αλλά το βλέπα να έρχεται. Κάπως έτσι. Αυτό είναι το ένστικτο. Επίσης, ήταν κάποιες φορές όπου, δεν ξέρω, δεν θέλω να μιλήσω για όνειρα, διότι πιστεύω ότι είναι γενικότερα μαλακίες όλα αυτά. Αλλά εντάξει, μπορείς να το θεωρήσεις ότι εκφράζουν και τα όνειρα ένα επίπεδο του ασυνειδήτου, όχι με την ψυχαναλυτική έννοια, αλλά ναι, αυτά που δεν συλλαμβάνουμε. Ότι δεν συλλαμβάνουμε, τα συλλαμβάνουμε. Ναι, τέλος πάντων, και είχα δει κάτι όνειρα, ότι θα επικοινωνήσει τέλος πάντων κάποιος μαζί μου, και είτε ήταν την επόμενη μέρα, ήταν μετά από λίγες μέρες, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Τέτοια πράγματα όπου μου έχουν επιβεβαιώσει εμένα πολύ επιλεκτικά ότι μπορεί να υπάρχει κάποια δύναμη του instinctu. Προφανώς και τώρα αναφέρω αυτές τις βλακίες, αλλά μιλάμε και για τον κίνδυνο και προσπαθώ να σκεφτώ και προσπάθησα να σκεφτώ πώς βλέπω το ένστικτο. Και το βλέπω ότι ενδεχομένως να πρόκειται για μια συσσωρευμένη γνώση, είτε από πράγματα τα οποία, όπως είπα, δεν γνωρίζαμε ή ναι, δεν γνωρίζαμε ότι είχαμε επεξεργαστεί, δεν νομίζαμε ότι είχαμε επεξεργαστεί. Ή ξέρω εγώ, γνώσεις και τάσεις οι οποίες μπορεί να υπήρχαν μέσα μας από τη Μπρόγονο Ελπιδία την Τρίτη που ήταν στη Βικτωριανή εποχή. Το χλεπόμορφο χρησιμοποιώ εμένα τώρα εντωμεταξύ για παραδείγματα. Άτομο όπου since the beginning of time κουβαλάω ένα τμήμα του στο DNA μου. Δεν είναι πολύ εύκολο να κάνεις όντως έρευνα για αυτά τα πράγματα, διότι είναι και η μοναδικότητα, είναι και πολυπαραγωγική γενικότερα η ύπαρξη του ανθρώπου, οπότε θεωρώ ότι θα ήταν πάρα πολύ μεγάλη η προσπάθεια που θα έπρεπε να γίνει και θα χρειαζόταν μια άλλη τόση διάρκεια της ανθρωπότητας ώστε να μπορέσουμε να φτάσουμε κάπου ικανοποιητικά ώστε να γίνει κάτι τέτοιο. Εντάξει, πλέον με τα AI και αυτό είναι κιόλας σε αυτό το οποίο δουλεύω. Αυτή τη στιγμή με τα προβλεπτικά μοντέλα τα οποία υπάρχουν, προσπαθούμε λίγο πιο ταχύτατα να δούμε αυτή την κατανόηση της κωδικοποίησης και αποκωδικοποίησης και επεξεργασίας, αλλά εντάξει και πάλι έχουμε long way to go. Τέλος πάντων, όλη αυτή η διανοητικότητα και η ενόραση που είναι μεγάλο κομμάτι συζήτηση στη βιβλιογραφία την επιστημονική. Διότι εντάξει, είναι κάτι το οποίο πραγματικά, τουλάχιστον που εγώ αυτή τη στιγμή στη ζωή μου ασπάζομαι περισσότερο την αποδεικτική ισχύ ας πούμε, του testing και δεν μπορεί να μου δώσει μια ικανοποιητική απάντηση ένα δόγμα, ας πούμε, μια θρησκευτική οντότητα και η πίστη σε κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, whatever. Εντάξει, ξέρω ότι η πνευματικότητα συνδέεται πάρα πολύ στενά με τη θρησκεία και την πίστη. Όχι μόνο για το χριστιανισμό, αλλά γενικά. Απλά το αφήνω και αυτό εδώ. Ο καθένας με τη σκέψη του να το δει όπως θέλει. Υπάρχουν πολύ μεγάλες δυνάμεις
στον ανθρώπινο εγκέφαλο. Θεωρώ ότι υπάρχουν πάρα πολλές δυνάμεις στην αλληλεπίδραση όλων αυτών των μηχανών, των όλων των 7 δισεκατομμυρίων εγκεφάλων που υπάρχουν. Τα weights λίγο διαφέρουν προφανώς. Όχι, εντάξει, αυτό είναι λίγο κακό. Όμως για να το πάμε και λίγο πιο ξανά ψυχολογικά και όχι τόσο πνευματικά, διότι δεν είμαι I'm not your local priest για να κάτσω να συζητήσω για αυτά τα πράγματα. Εντάξει, βέβαια για μένα κιόλας, εκτός από την έλλειψη της πνευματικότητας όπου με διακατέχει, λόγω κιόλας των χαρακτηριστικών όπου συνδυαστικά μου δημιουργούν αυτή τη δυσανεξία στην αβεβαιότητα. Είτε αυτό θα το πεις είτε ψυχαναγκαστική διαταραχή, είτε αυτό θα το πεις απλά ανησυχία που όλοι οι άνθρωποι βιώνουμε. Γιατί για μένα θεωρώ ότι στον εαυτό μου είναι σαν να λειτουργώ έχοντας έναν χαλασμένο συναγερμό. Διότι εντάξει, αυτό που λες εσύ ένστικτο, και εγώ και ο καθένας τέλος πάντων, ταυτόχρονα αν το δούμε και η γνωστική και ψυχολογική τέλος πάντων διεργασία που εμπλέκεται με αυτή την πεποίθησή μας ότι μπορούμε να έχουμε κάποια προβλεπτικότητα, είναι ότι παράγοντες όπως η συναισθηματική λογική, όπως είναι το να ταυτίζουμε μία σκέψη με μία πράξη, ότι επειδή το σκέφτηκα σημαίνει ότι είναι αλήθεια, ότι δίνουμε πάρα πολύ σημασία σε μία σκέψη και στην σημασία μιας σκέψης, γενικά και στην ερμηνεία. Γιατί αυτά είναι τμήματα και γνωστικά χαρακτηριστικά τα οποία συνδέονται με την ανησυχία. Όπου η ανησυχία είναι κάτι το οποίο βιώνουμε όλοι οι άνθρωποι. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε πει ότι νιώθω ότι δεν τα πάω καλά, ενώ ξέρω εγώ έχεις καλούς βαθμούς. Ή νιώθω ότι δεν έχει αποδείξεις και μου έχει πάρει πολύ χρόνο και αρκετά humbling συζητήσεις να είμαστε λίγο με την ψυχολόγο μου. Ωραία λοιπόν, θέλω να μου πεις τώρα τι ενδείξεις έχεις υπέρ για αυτή τη μαλακία που πέταξες. Όχι, εγώ το λέω αυτό. Αυτό που θέλω να πω ότι ακριβώς επειδή η ανησυχία είναι πολύ πιο προεξέχουσα στη ζωή μας, τουλάχιστον θέλω ρεαλιστικά να το βλέπω. Όλα αυτά είναι τέλος πάντων στοιχεία που πιστεύω ότι είναι πιο προεξέχοντα στη ζωή μας, τα οποία τα συνδέουμε με την πίστη και τη διορατικότητα και την ενόραση και το ένστικτο, όλα αυτά που λέμε. Νιώθω ότι μπορεί και όλοι να αξίζει να δούμε ότι μπορεί να έχουμε σε κάποιο βαθμό έναν χαλασμένο συναγερμό σε ό,τι μιλάμε για το ένστικτο και αν το χρησιμοποιούμε πολύ ως πηξίδα στη ζωή μας χωρίς να αξιολογούμε ιδιαίτερα πράγματα. Δεν είναι και πάντοτε καλό. Ο αυθορμητισμός με την έννοια της, πώς το λένε, δεν ξέρω πώς λέγεται στην ελληνικά τώρα, του impulsivity, αντιδραστικότητας, είναι και πάντοτε πολύ καλό. Θεωρώ ότι είμαστε πιο αγχωμένοι παρά από ότι είμαστε γκάντι σαν άνθρωποι γενικά. Αλλά μπορεί να κάνω τελείως project εδώ. Συγγνώμη παιδιά, τι να κάνουμε. Έχω τοποθετηθεί για τα χαρακτηριστικά, τα γνωστικά μου. Οπότε, bear with me. Αυτά είχα να πω. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό Χλεπ Talk. Ναι, όπως περίμενα, πέθανε τελείως από χώρο. Οπότε θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Και γράψτε μου στο σχόλιο τι πιστεύετε για αυτό. Επίσης, άμα έχετε καμιά ιδέα που θα θέλετε να ακούσετε τι έχω να πω και τι έχει να στύψει στο μυαλό μου, let me know και θα τα πούμε μάλλον σε κανένα 2 εβδομάδα. Bye!